Γεια σας φίλοι μου καλοί και καλώς ήρθατε. Ένα ανατολίτικο κανταΐφι θα φτιάξω σήμερα με κρέμα μαχαλεμπί για επικάλυψη. Είναι ένα φανταστικό πεντανόστιμο γλυκό. Θα ξεκινήσουμε με την κρέμα. Από το συνολικό γάλα που είναι 1 λίτρο θα ρίξω ένα μέρος μέσα στο σκεύος που θα βράσουμε την κρέμα. Θα προσθέσω ένα φλιτζάνι corn flour ή νησεστέ ίσον 125 γραμμάρια και θα το διαλύσω με ένα σύρμα. Αφού έχει διαλυθεί ο νησεστές θα προσθέσω το υπόλοιπο γάλα πλήρες και ένα φλιτζάνι ζάχαρη ίσον 200 γραμμάρια και ανοίγω το μάτι στη μεγαλύτερη σκάλα και τώρα περιμένουμε να πάρει βράση ανακατεύοντας συνεχώς. Δεν φεύγουμε από πάνω. Θα αλλάξω το σύρμα τώρα με μια ξύλινη κουτάλα. Δεν σταματάμε το ανακάτεμα. Όταν αρχίσει να βγάζει φουσκάλες, κλείνουμε το μάτι και την αφήνω να βράσει για 1 λεπτό ακόμη. Κατεβάζουμε από τη φωτιά. Τώρα θα προσθέσω 1 κουταλάκι του γλυκού ανθόνερο και λιγότερο από μισό κουταλάκι του γλυκού μαστίχα τριμμένη. Θα την ανακατέψουμε καλά. Θα την αδειάσουμε σε ένα μπολ. Θα σκεπάσουμε με μεμβράνη για να μην κάνει κρούστα και θα την αφήσουμε να κρυώσει. Θα συνεχίσω με το κανταΐφι. 400 γραμμάρια είναι η συσκευασία. Θα τραβήξω τώρα το κανταΐφι να αφρατέψει. Όσο παίζει αυτό το βίντεο, πατήστε ένα like, μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας στο διαδίκτυο να μεγαλώσει η εμβέλειά του. Ανοίγουμε και προθερμαίνουμε το φούρνο στους 150 βαθμούς στον αέρα. Αν δεν έχετε αέρα, θα το βάλετε στους 170. Επειδή αυτό το κανταΐφι δεν θα τυλιχτεί σε ρολάκια, το κόβω κοντό. Αφού έχω αφρατέψει το κανταΐφι, θα το χωρίσω σε 2 μέρη. Δεν χρειάζεται να είναι ακριβώς ζυγισμένο, έτσι το περίπου. Θα πάρω ένα πυρέξ, 20x31 είναι το δικό μου, και θα βάλω το μισό μέσα. Θα το μοιράσουμε ομοιόμορφα και θα το πατήσω. Σε 300 γραμμάρια αλεσμένα καρύδια θα προσθέσω 1 κουταλάκι του γλυκού κανέλα ή όσοι θέλετε και 1/4 κουταλάκι του γλυκού γαρίφαλο τριμμένο. Θα τα ανακατέψω. Τα 2 τρίτα θα τα ρίξω τώρα πάνω στο κανταΐφι, στην πρώτη στρώση. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μου, αν δεν το έχετε κάνει ως τώρα, είναι εντελώς δωρεάν. Και όταν βρείτε λίγο χρόνο, γράψτε και κανένα σχόλιο. Και τώρα θα ρίξω από πάνω τη δεύτερη στρώση. Εύκολη και γρήγορη διαδικασία. Θα το πατήσω ομοιόμορφα. Θα το περιχύσω με 300 γραμμάρια βούτυρο αγελαδινό ή και εγωπρόβιο αν θέλετε, λιωμένο ζεστό. Θα ψήσω σε προθερμασμένο φούρνο ώσπου να ροδοκοκκινήσει. Θα το πατήσουμε λίγο από πάνω. Θα ψήσω στο κάτω ράφι του φούρνου. Προς το τέλος του βρασμού θα ετοιμάσουμε το σιρόπι. Σε 3 φλιτζάνια ζάχαρη, ήτι 600 γραμμάρια και 500 γραμμάρια νερό. Το φλιτζάνι είναι περιεκτικότητας 200 ml. Θα προσθέσω τη φλούδα από μισό λεμόνι και ένα ξυλάκι κανέλας. Και θα το αφήσω να βράσει για 5 με 6 λεπτά από τη στιγμή που θα αρχίσει να κοχλάζει. Μόλις περάσει ο χρόνος, κλείνουμε το μάτι και κατεβάζουμε. Θα προσθέσω 2 κουταλάκια του γλυκού ανθόνερο και το χυμό από μισό λεμόνι.
ένα ανακάτεμα. Το σιρόπι έτοιμο. Ακριβώς 45 λεπτά έψησα 150 βαθμούς στον αέρα. Δεν έχετε αέρα, 170 αντιστάσεις. Όπως είναι τώρα καυτό, θα το περιχύσουμε με το καυτό σιρόπι. Αφαιρούμε κανέλα και λεμόνι, ομοιόμορφα με το κουτάλι. Όχι όλο μαζί. Θα το αφήσουμε να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου. Αν θέλετε κι εσείς να ανεβάσετε τις δικές σας συνταγές στο διαδίκτυο, μπορείτε να το κάνετε στην ομάδα μας. Η παρέα του παππού Τάσου και της Μαρίας Σιντζέ. Σχετικό link θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Όταν κοντεύει το κανταΐφι να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου, θα αφρατέψουμε την κρέμα μας. Την κρέμα μαχαλεμπί ή μαχαλεπί. Στην κρύα κρέμα προσθέτω ένα φλιτζάνι ή 200 ml κρέμα γάλακτος με 32% λιπαρά. Με ένα σύρμα ή με το μίξερ χειρός θα την αφρατέψω. Σιγά σιγά στην αρχή. Τώρα έχει γίνει λία και αφράτη. Έτσι. Αφού το γλυκό έχει έρθει σε θερμοκρασία δωματίου, θα στρώσω από πάνω την κρέμα. Τη συνταγή αυτή και άλλες διάφορες θα τις βρείτε και στο χρυσό σκουφάκι. Σχετικό link σας αφήνω από κάτω. Θα την απλώσουμε ομοιόμορφα και θα την ισιώσουμε. Αφού στρώσαμε ωραία την κρέμα μαχαλεμπί, θα πασπαλίσουμε από πάνω με το υπόλοιπο καρύδι. Νομίζω πως αυτό είναι αρκετό για να φαίνεται λιγάκι και η κρέμα. Τώρα θα το αφήσουμε να κρυώσει τελείως και μετά θα κόψουμε. Αν θέλετε να φτιάξετε ένα παραδοσιακό σάμαλι, πατήστε εδώ. Νομίζω τώρα πως μπορούμε να κόψουμε. Έχει μια πάρα πολύ φινετσάτη γεύση, απαλή κρέμα, αφράτη, ωραία σιροπιασμένο το κανταΐφι, με μπόλικα καρύδια και την ανατολίτικη γεύση τη δίνει το ανθόνερο. Στο βάθος ακούγεται και η μαστίγα. Καρύδια πάνω, καρύδια κάτω, με μπόλικη κρέμα, ένα κομματάκι ακόμη, θα το φάμε. Γεια σας φίλοι μου, ευχαριστώ που μείνατε ως το τέλος και είδατε αυτό το βίντεο. Να περνάτε καλά.